24 ώρες, κορίτσια. 24 ώρες, αυτό το πολύτιμο, το μεγαλύτερο κύτταρο που έχουμε στο κορμάκι μας, το οάριο. 24 ώρες είναι ο χρόνος ζωής του. Από τη στιγμή δηλαδή που θα το πετάξει η οθήκη και θα ύπταται εκεί μέσα σε αυτό τον υπέροχο χώρο της μήτρας, περνάνε 24 ώρες μέχρι να τα παρατήσει και να πάει εκεί που πηγαίνει. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Είναι οι γόνιμες μέρες μία δηλαδή? Δεν είναι οι γόνιμες μέρες μία, γιατί η σοφή φύση έχει προνοήσει γι' αυτό και σου λέει ότι άμα είναι μία μέρα, δεν νομίζω ότι το ανθρώπινο είδος θα εξελιχθεί και πάρα πολύ, θα αυγατήσει πάρα πολύ. Οπότε τι έκανε? Έδωσε περισσότερο χρόνο ζωής στα σπερματοζωάρια. Δηλαδή, ενώ το οάριο ζει 24 ώρες, το σπερματοζωάριο, ένα υγιές σπερματοζωάριο, ζει 6 μέρες. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι από την ημέρα της ορυξίας και πριν 6 μέρες μπορείς να έχεις επαφή μέρα παραμέρα και να βρίσκεσαι active μέσα στο παράθυρο γονιμότητάς σου. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι και 1 ή 2 μέρες, γιατί τυχαίνει αυτό, να έχεις νωρίτερα ορυξία κάπου, κάποια στιγμή, εφόσον υπάρχουν σπερματοζωάρια μέσα στη μήτρα, μπορεί να γίνει πολύ πιο εύκολα η γονιμοποίηση. Αυτό μπορεί να συμβεί βέβαια και εάν καθυστερήσει 2-3 μέρες η ορυξία, γιατί σώμα είναι, μπορεί κάποια πράγματα να μην είναι τόσο ρολόι. Ωραία, έχει τη δική του σοφία. Εάν λοιπόν η ορυξία σου πάει 2-3 μέρες περισσότερο από ό,τι υπολογίζεις εσύ μέσα στον κύκλο σου, πάλι μπορείς, εάν έχεις ενεργή ερωτική επαφή και την ημέρα της ορυξίας, της θεωρητικής ορυξίας, και μετά να βοηθήσεις στην γονιμοποίηση. Ωραία. Αυτός είναι λοιπόν ο ρυθμός του σώματος, αυτό είναι το παράθυρο της γονιμότητας. Το σημαντικό είναι να μπορείς να βρεις την άκρη με το σώμα σου, με την ορυξία σου. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Μπορείς να μετράς. Συνήθως η ορυξία γίνεται 14 με 15, άντε 16 μέρες πριν από την επόμενη σου περίοδο. Ωραία. Αν λοιπόν εσύ έχεις συγκεκριμένο κύκλο, ο οποίος σου έχει δώσει σημάδια ότι ξέρεις τι, είμαι σταθερός, συγγνώμη, μπορείς να υπολογίσεις πότε είναι περίπου η ορυξία σου. Ένας άλλος τρόπος είναι να μετράς θερμοκρασία. Δεν το έκανα ποτέ, μάλλον το έκανα για λίγο καιρό, αλλά δεν τα κατάφερα. Εγώ προτίμησα να κάνω μία παρακολούθηση ορυξίας υπερηχογραφικά στο γυναικολόγο μου, έτσι ώστε να έχω 100% τον έλεγχο, γιατί πήγαινα εκεί και μου έλεγε «Κορίτσι μου, το αυγουλάκι σου, ξέρω εγώ, σε 1 μέρα, σε 2 μέρες θα είναι έτοιμο, οπότε ξεκίνα από τώρα τις επαφές». Εάν δεν θέλεις να μπεις σε αυτή τη διαδικασία, υπάρχουν βέβαια τα τεστ ορυξίας, okay. Είναι αρκετά αξιόπιστα από ό,τι έχω ακούσει από τις coaches μου, από τα κορίτσια με τα οποία εργάζομαι. Είναι αρκετά αξιόπιστα, όμως εγώ θα ήθελα περισσότερο, εκτός από το τεστ ορυξίας, να έχεις λίγο και το νου σου στο σώμα σου. Το σώμα συνήθως δίνει σημάδια όταν πλησιάζει η ορυξία. Μπορεί να έχεις κάποια πονάκια, έτσι, μια μικρή κράμπα. Μπορεί να αυξάνονται τα υγρά σου στο κόλπο. Υπάρχουν δηλαδή σημάδια που μπορείς να καταλάβεις ότι τώρα ξεκινάει αυτή η φάση και αναλόγως να κάνεις και το δικό σου πρόγραμμα. Εύχομαι να σε βοήθησαν αυτές τις πληροφορίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να γνωρίζεις τις γόνιμες σου μέρες, γιατί άμα δεν τις γνωρίζεις, ό,τι άλλο και να κάνεις θα πηγαίνει λίγο στο βρόντο. Να είσαι καλά.